Σήμερα θα ξεκαθαρίσουμε έναν μύθο που επικρατεί εδώ και πολλά χρόνια στο χώρο της αυτοάμυνας και των τακτικών γενικότερα. Και ο μύθος αυτός είναι που λέει ότι ένας αστυνομικός θα έπρεπε να πυροβολάει στα άκρα, στα πόδια, εν πάση περιπτώσει, έναν ύποπτο, ώστε να τον τραυματίσει και όχι να τον σκοτώσει. Νιώθω ότι ο μύθος διαιωνίζεται λόγω των ταινιών του Hollywood, διότι στην πραγματικότητα είναι κάτι το οποίο είναι απόλυτα μη εφικτό και θα αναλύσουμε σήμερα τους λόγους για τους οποίους ισχύει αυτό. Οι λόγοι λοιπόν είναι διάφοροι, αλλά χωρίζονται σε τρεις βασικές κατηγορίες. Πρώτον είναι τα πρακτικά ζητήματα, δεύτερον είναι τα νομικά ζητήματα και τρίτον έχουμε τα ζητήματα τακτικής. Ξεκινώντας από τα πρακτικά ζητήματα. Γιατί ένας αστυνομικός δεν μπορεί να πυροβολήσει τα χέρια ή τα πόδια ενός υπόπτου? Ο μέσος άνθρωπος για να μετακινήσει το χέρι του, τον πύχη του, σε γωνία 90 μοιρών, από μπροστά μέχρι το πλάι για παράδειγμα, χρειάζεται μόλις 12 εκατοστά του δευτερολέπτου. Για να μετακινήσει το χέρι του από το ύψος του ισχύου μέχρι το ύψος του ώμου χρειάζεται περίπου 18 εκατοστά του δευτερολέπτου, κατά μέσο όρο. Ένας άνθρωπος που κρατάει πιστόλι για να εκτιμήσει τι συμβαίνει μπροστά του, να στοχεύσει σωστά και να πυροβολήσει τον στόχο του, χρειάζεται κατελάχιστο 1/4 του δευτερολέπτου, δηλαδή περίπου 250 μιλισεκόντ. Και μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είναι εκπαιδευμένοι, με υψηλό επίπεδο εκπαίδευση και χρησιμοποιούν και ιδανικά ένα πιστόλι με σκανδάλι πολύ ταχείας απόκρισης. Άρα βλέπουμε ότι η χρονική διαφορά μεταξύ του πόσο γρήγορα κινούνται τα άκρα και το πόσο γρήγορα μπορεί κάποιος να στοχεύσει και να πετύχει το στόχο του εύστοχα είναι χαοτική. Είναι αδύνατον να περιμένουμε από έναν σκοπευτή να μπορεί να χτυπήσει έναν τόσο μικρό και γρήγορα κινούμενο στόχο αξιόπιστα και αποτελεσματικά, ιδίως όταν ο στόχος κινείται. Ποτέ κανένας ύποπτος δεν είναι ακίνητος σαν άγαλμα χωρίς να κουνάει έστω λίγο τα άκρα του ή αντίθετα μπορεί ο ίδιος ο αστυνομικός να κινείται. Οι καταστάσεις στον δρόμο είναι δυναμικές, δεν είναι στατικές. Είναι αδιανόητο να περιμένουμε τόσο υψηλά ποσοστά ευστοχίας από έναν άνθρωπο. Ένα αντεπιχείρημα που ακούγεται συνήθως είναι το «μα κι αν ο στόχος είναι εντελώς ακίνητος, ακόμα κι έτσι». Κάποιος ο οποίος έχει μία αίσθηση του πώς λειτουργεί ένα πιστόλι, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ρίξει 5 ή 10 βολές το πολύ στη ζωή του με πιστόλι, καταλαβαίνει πόσο μικρός και δύσκολος στόχος είναι ένα χέρι ή ένα πόδι, ακόμα και αν αυτό είναι εντελώς ακίνητο. Ακόμα και αν στηθεί σε ένα σημείο σταθερά και προσπαθούμε να το πετύχουμε. Δεν είναι τόσο απλό. Θα πει τώρα κάποιος, θα μπορούσαμε να στοχεύουμε το άνω μέρος του χεριού ή αντίστοιχα το άνω μέρος του ποδιού που κινείται πιο αργά από το άκρο. Σύμφωνοι. Όμως, δεν είναι τόσο ασφαλές να χτυπήσουμε έναν άνθρωπο σε αυτά τα σημεία όσο ακούγεται. Σε αυτά τα σημεία υπάρχουν πολύ μεγάλες και σημαντικές αρτηρίες, οι οποίες εάν χτυπηθούν μπορεί να επιφέρουν το θάνατο μέσω αιμορραγίας πολύ πολύ γρήγορα. Στατιστικά, εάν τραυματίσουμε έναν άνθρωπο με σφαίρα στο άνω μέρος του χεριού που υπάρχει βραχιόνιος αρτηρία ή στο άνω μέρος του ποδιού που υπάρχουν επίσης αρτηρίες ή ακόμα πιο κοντά στη λεκάνη και στην κοιλιά όργανα, ο κίνδυνος θανατηφόρας βλάβης είναι πανομοιότυπος με το να τον στοχεύσουμε στον κορμό. Ακριβώς αυτός είναι και ο κύριος λόγος που ένας σκοπευτής επιλέγει να σταματήσει τον ύποπτο, τον εγκληματία που έχει απέναντί του, πυροβολώντας στον κορμό. Διότι ο κορμός είναι ο πιο μεγάλος στόχος του σώματος και ταυτόχρονα ο πιο δυσκίνητος. Άρα οι πιθανότητες να σταματήσω κάποιον που απειλεί με θανατηφόρα βλάβη τους γύρω του ή εμένα τον ίδιο, αυξάνονται δραματικά. Ένα άλλο νούμερο, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, είναι το εξής. Ο χρόνος που απαιτείται για να καταρρεύσει κάποιος από όρθια θέση στο έδαφος, εφόσον χτυπηθεί σε κέρια σημεία, που σημαίνει ότι χάνει αυτομάτως το μυϊκό του έλεγχο, είναι από 2/3 του δευτερολέπτου μέχρι περίπου ένα ολόκληρο δευτερόλεπτο. Και αυτό συμβαίνει εάν χάσει αυτομάτως, ξαναλέω, το μυϊκό του έλεγχο. Άρα, εάν τραυματίσουμε κάποιον σε ένα σημείο το οποίο δεν είναι αρκετό για να τον φέρει στο έδαφος απαραίτητα, του δίνουμε την ευκαιρία να ανταποδώσει. Είτε με ένα πιστόλι που πιθανώς κρατάει, είτε με ένα πιστόλι που πιθανώς έχει κρυμμένο. Εφόσον του δίνουμε χρόνο, μπορεί να
επιλέξει να κλιμακώσει την ένταση της βίας που χρησιμοποιεί και να έχω περαιτέρω προβλήματα. Από τη στιγμή που η χρήση ενός πιστολιού είναι δικαιολογημένη και αναπόφευκτη, τότε ο σκοπευτής έχει μία και μόνο αποστολή. Να σταματήσει τον κίνδυνο το συντομότερο δυνατόν, ώστε να μην διακινδυνεύονται ζωές είτε του ιδίου είτε ανθρώπων γύρω του. Και όλος αυτός ο κίνδυνος να περάσει σε όσο πιο σύντομο χρονικό διάστημα γίνεται. Σε κάποιες έρευνες που έγιναν πριν από περίπου μία 20ετία στις ΗΠΑ, βρέθηκε ότι κάποιοι αστυνομικοί οι οποίοι εκπαιδεύτηκαν να αξιολογούν το τι συμβαίνει μπροστά τους και να πυροβολούν μόνο όταν έχουν επαναξιολογήσει την κατάσταση μετά από κάθε σφαίρα, μετά από κάθε τους βολή, όλη αυτή η διαδικασία της επαναξιολόγησης, κρίσης και επανασκόπευσης διαρκούσε, και μιλάμε για εκπαιδευμένους ανθρώπους, από 1/4 μέχρι 1/2 του δευτερολέπτου. Αυτός, για όποιον γνωρίζει, είναι πάρα πολύς χρόνος, αρκετός να δώσει στον εγκληματία χρόνο να ανταποδώσει. Άρα λοιπόν, άλλος ένας πρακτικός λόγος για τον οποίο όταν σκοπεύω κάποιον, εάν πρέπει να χρησιμοποιήσω τον πιστόλι μου, πρέπει ο κίνδυνος, αυτός ο άνθρωπος, να απενεργοποιηθεί το συντομότερο δυνατόν. Περνάμε στα νομικά θέματα. Ο νομοθέτης γνωρίζει πολύ καλά ότι ο αστυνομικός ή ο εκάστοτε σκοπευτής, σε πάση περιπτώσει, δεν διαθέτει υπερφυσικές δυνάμεις, γνωρίζει όλα τα ανωτέρω, πρακτικής φύσεως θέματα που συζητήσαμε, και δεν απαιτεί από αυτόν να είναι ικανός να σκοπεύσει τόσο δύσκολους στόχους μέσα σε τόσο αγχωτικές, στρεσογόνες καταστάσεις. Ένα άλλο αντεπιχείρημα που μου έχουν θέσει είναι ότι σε κάποιο δικαστήριο ένας αστυνομικός ο οποίος τραυμάτισε έναν ύποπτο στο πόδι τελικά αθωώθηκε. Όμως, ακριβώς επειδή νομικά ισχύει αυτό που προείπα, το δικαστήριο δεν μπορεί να κρίνει ποτέ ποια ήταν η πραγματική πρόθεση του ανθρώπου που πυροβόλησε. Αυτό που κρίνει το δικαστήριο είναι μόνο εάν ο πυροβολισμός ήταν δικαιολογημένος, ασχέτως της έκβασης αυτού. Εάν ο πυροβολισμός έβρισκε το θύμα στο θώρακα ή στο πόδι ή στο κεφάλι, αυτό μπορεί να είναι μια φυσική συνέπεια της ευστοχίας ή αντίστοιχης αστοχίας του χρήστη του όπλου. Πώς μπορεί το δικαστήριο να γνωρίζει την πραγματική του πρόθεση? Πώς μπορεί το δικαστήριο να γνωρίζει εάν ο χρήστης του όπλου ήθελε να πυροβολήσει στο θώρακα ή ήθελε να πυροβολήσει στο χέρι ή ήθελε να πυροβολήσει στο πόδι, και τι συμβαίνει αν αστοχήσει και βρει κάπου αλλού? Και ποιος σόφρον άνθρωπος θα γινόταν αστυνομικός εάν γνώριζε ότι είναι τόσο περίπλοκο να υπερασπιστεί τον εαυτό του σε ένα πιθανό δικαστήριο, από τη στιγμή που είναι τόσο σύνθετη η νομοθεσία, αν και εφόσον αυτή απαιτούσε να χτυπάνε μόνο στα χέρια ή στα πόδια και όχι στο θώρακα για να μην τραυματίσουν θανάσιμα. Ευτυχώς τίποτε από όλα αυτά δεν ισχύει στην πράξη. Γι' αυτό και μετά από κάθε συμβάν και εφόσον διεκπεραιωθεί αντίστοιχη έρευνα, σπάνια τέτοια γεγονότα έχουν νομική βάση για να φτάσουν στο δικαστήριο. Διαφορετικά, το δικαστήριο σε κάθε μία από αυτές τις υποθέσεις θα ήταν ο κανόνας και όχι η εξαίρεση όπως είναι τώρα. Πάμε στα θέματα τακτικής, τα οποία αγγίξαμε λίγο προγενέστερα. Όταν κάποιος κινδυνεύει, θέλει να σταματήσει τον κίνδυνο το συντομότερο δυνατόν. Ο στόχος ο οποίος προσφέρεται για κάτι τέτοιο είναι ο κορμός. Διότι είναι ο πιο δυσκίνητος στόχος του ανθρώπινου σώματος και ταυτόχρονα ο πιο μεγάλος. Άρα, ένας άνθρωπος ο οποίος κινδυνεύει άμεσα ή αντιμετωπίζει κάποιον που μπορεί να αποτελέσει δυνητικό κίνδυνο σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα και θέλει να σταματήσει την απειλή το συντομότερο δυνατόν, ο πρώτος στόχος τον οποίο θα επιχειρήσει να προσβάλλει είναι ο κορμός. Το πρώτο ένστικτο ενός ανθρώπου ο οποίος κινδυνεύει είναι να πυροβολήσει τον πιο σίγουρο στόχο. Ο ψυχολογικός παράγοντας παίζει τεράστιο ρόλο για την επιλογή του στόχου. Τι εννοούμε με αυτό? Όταν ένας άνθρωπος που κρατάει όπλο κινδυνεύει, γιατί κάποιος τρέχει κατά πάνω του με μια λεπίδα, δεν θα σκεφτεί πρωτίστως τη ζωή του δράστη. Θα σκεφτεί πρωτίστως να γλιτώσει τη δική του ζωή. Κάτι το οποίο είναι πολύ φυσιολογικό, γιατί πρόκειται για νόμιμη άμυνα. Άρα, αυτομάτως η πρώτη του ψυχολογική επιλογή, ενστικτώδης επιλογή, το ένστικτο είναι κάτι το οποίο δύσκολα μπορούμε να το αναιρέσουμε, δύσκολα μπορούμε να ταχθούμε εναντίον του. Η πρώτη του ψυχολογική επιλογή, λοιπόν, είναι να πυροβολήσει τον πιο σίγουρο στόχο, ο οποίος είναι ο θώρακας. Εάν ζητήσουμε από τα σώματα ασφαλείας να σκοπεύουν τα άκρα ενός ανθρώπου,
Οι άστοχες βολές είναι βέβαιο ότι θα αυξηθούν δραματικά. Κάτι το οποίο μπορεί να είναι πολύ επικίνδυνο, διότι μια σφαίρα μπορεί να εξωστρακιστεί και να τραυματίσει, για παράδειγμα, κάποιον περαστικό, κάποιον αθώο που βρίσκεται γύρω ή ακόμα και τον ίδιο τον αστυνομικό. Άρα είναι παρανοϊκό να ζητάμε τέτοιο επίπεδο ευστοχίας συνολικά σε επιχειρησιακό επίπεδο από όλους τους ανθρώπους των σωμάτων ασφαλείας. Είναι πρακτικά αδύνατο. Εδώ απαντάμε και στο αντεπιχείρημα του «μα ο στόχος ίσως να είναι ακίνητος». Ακόμα και αν υποθέσουμε ότι κάποιος είναι εντελώς ακίνητος, ανάγαλμα, ας μην ξεχνάμε ότι και πάλι είναι πολύ δύσκολο να πετύχεις τέτοιου είδους στόχο, αφενός. Αφετέρου, εάν αστοχήσεις, γίνεσαι επικίνδυνος αυτομάτως για σένα αλλά και για τους γύρω σου ή για τους συναδέλφους σου αντίστοιχα. Επίσης, μια τέτοια απέτηση, μια τέτοια μεθοδολογία, εν πάση περιπτώσει, θα καταργούσε πλήρως τη χρήση ορισμένων όπλων, όπως είναι μια καραμπίνα. Διότι λόγω της διασποράς των βλημάτων, κανείς δεν θα τη χρησιμοποιούσε, φοβόμενος ότι δεν θα πετύχει μόνο τα άκρα, αλλά και ζωτικά σημεία πάνω στον κορμό ή ακόμα και το κεφάλι. Ακόμα και οι εύστοχες βολές θα μπορούσαν να είναι επικίνδυνες και για τους γύρω. Διότι οι σφαίρες είναι σχεδιασμένες έτσι ώστε να διαπερνούν βαρύ ρουχισμό και τη σάρκα για πολλά εκατοστά. Σε ένα σημείο το οποίο δεν περιέχει πολύ μεγάλη μάζα, σαρκική μάζα, όπως είναι ένα άκρο, το χέρι ή το πόδι, η σφαίρα θα μπορούσε άνετα να διαπεράσει το άκρο και να βρει σε κάποιο άλλο σημείο, να εξωστρακιστεί και αντίστοιχα να τραυματίσει πάλι είτε κάποιον αθώο είτε τους ίδιους τους αστυνομικούς, τα σώματα ασφαλείας που πυροβόλησαν. Άλλος ένας λόγος για τον οποίο ούτε πάλι επιλέγουμε να πυροβολήσουμε τα χέρια ή τα πόδια, ακόμα και αν ο στόχος είναι στατικός. Γνωρίζουμε ακόμα από την εμπειρία του δρόμου ότι ένας πυροβολισμός ο οποίος δεν θα πείσει το δράστη να σταματήσει αυτό που κάνει, μπορεί δυνητικά να τον καταστήσει ακόμα πιο επικίνδυνο. Διότι δεν είναι λίγες οι φορές που έχουμε δει ανθρώπους που δέχονται πολλαπλά χτυπήματα ακόμα και στο θώρακα να μην καταραίουν αμέσως, διότι είναι πολύ εξοργισμένοι υπό την επίρρεια ουσιών ή πολύ υψηλής αδρεναλίνης, με αποτέλεσμα ακόμα και όταν χτυπάει κανείς σε ζωτικά σημεία να είναι πολύ πολύ δύσκολο και χρονοβόρο να καταστήσουμε τον εγκληματία απέναντί μας ανίκανο. Άρα, εάν του δίνουμε περαιτέρω χρόνο, απλά χτυπώντας σε μη ζωτικά σημεία, το πιο πιθανό είναι να τον εξοργήσουμε και να γίνει ακόμα πιο επιθετικός και να προσπαθήσει με ακόμα μεγαλύτερη βία να μας προκαλέσει κακό. Το ίδιο ισχύει και στην άοπλη αυτοάμυνα. Αυτό που υποστηρίζουμε πάντα είναι ότι όταν πρέπει να χτυπήσεις κάποιον για να προστατέψεις τη ζωή σου, κάντο αποτελεσματικά. Χτύπα σε κέρια σημεία έτσι ώστε ο κίνδυνος να σταματήσει να υπάρχει άμεσα. Εάν απλά χτυπάς περιφερειακά ή σε σημεία που δεν έχει ιδιαίτερη σημασία, το μόνο που θα καταφέρεις θα είναι να εξοργήσεις τον αντίπαλό σου και να έχεις διπλάσιο πρόβλημα μετά. Τελειώνοντας, εάν ένας άνθρωπος των σωμάτων ασφαλείας πρέπει να χρησιμοποιήσει μη θανατηφόρα βία, τότε υπάρχουν εργαλεία που έχουν δημιουργηθεί για αυτό το σκοπό. Σπρέι πιπεριού, τέιζερ, πλαστικές σφαίρες, το γκλόμπ ίσως, με άλλα λόγια εργαλεία τα οποία έχουν φτιαχτεί ώστε να προκαλούν πόνο ή να τραυματίζουν, αλλά όχι να σκοτώνουν. Κάποιος ο οποίος θέλει μόνο να τραυματίσει ή μόνο να προκαλέσει πόνο και έχει την ευχέρεια να το κάνει, γιατί δεν κινδυνεύει κάποιος άμεσα, τότε θα πρέπει να χρησιμοποιήσει τον αντίστοιχο εξοπλισμό. Το να χρησιμοποιήσει κανείς πιστόλι, περιμένοντας πως δεν θα σκοτώσει ίσως κάποιον και απλά θα τον τραυματίσει, είναι κακή χρήση του εξοπλισμού που διαθέτει. Οι άνθρωποι που υποστηρίζουν ένθερμα ότι ένας σκοπευτής πρέπει να στοχεύει τα χέρια ή τα πόδια, σίγουρα δεν κατανοούν την ανθρώπινη συμπεριφορά και τον ανθρώπινο ψυχισμό, δεν κατανοούν την βαλιστική, δεν κατανοούν τις προκλήσεις που δέχεται ένας αστυνομικός στο δρόμο, δεν κατανοούν τις τακτικές, δεν κατανοούν την νομοθεσία που διέπει τη βία. Έχοντας τελειώσει με το σημερινό μας θέμα, μου έρχεται στο μυαλό ένα άλλο, αντίστοιχα αμφιλεγόμενο, το οποίο έχει να κάνει με την προειδοποιητική βολή. Πολλοί άνθρωποι νομίζουν ότι μία πιστολιά στον αέρα μπορεί να χρησιμοποιείται έτσι απλά ως μέσο εκφοβισμού για έναν εγκληματία, απέναντι σε έναν εγκληματία, ώστε να τον κάνει, να τον πείσει να συνεργαστεί. Και πάλι δεν είναι τόσο απλό όσο ακούγεται, αλλά αυτό καλό θα είναι να αναλυθεί σε ένα άλλο βίντεο. Εάν σας ενδιαφέρει κάτι τέτοιο, μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια από κάτω, να με ενημερώσετε και μπορούμε να το αναλύσουμε σε ένα άλλο βίντεο.